Σε αυτό το επεισόδιο των Windows 11 Pro θα μάθουμε να δημιουργούμε φακέλους και υποφακέλους αλλά και αρχεία και θα μάθουμε επίσης να κάνουμε μεταονομασία φακέλων και αρχείων. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνονται όλα αυτά σιγά σιγά. Αρχικά θα μάθουμε να δημιουργούμε φακέλους. Με ποιον τρόπο λοιπόν δημιουργούμε φακέλους? Ας υποθέσουμε ότι βρισκόμαστε στην επιφάνεια εργασίας. Ο πιο εύκολος τρόπος λοιπόν για να δημιουργήσουμε ένα φάκελο στην επιφάνεια εργασίας είναι δεξί κλικ κάπου στο κενό χώρο της επιφάνειας εργασίας, κατόπιν το κουμπί δημιουργία, ένα κλικ και μας ανοίγει στα δεξιά της δημιουργίας ένα μικρό παράθυρο που μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε διάφορα αρχεία όπως και φακέλους. Κάνουμε ένα κλικ στην πρώτη επιλογή, ένα αριστερό κλικ, φάκελος. Αν θέλουμε μπορούμε να γράψουμε τώρα το όνομά του φακέλου, εάν δεν θέλουμε μπορούμε κάλλιστα να κάνουμε ένα κλικ εκτός, κάνουμε ένα αριστερό κλικ εκτός και βλέπουμε ότι έχει πάρει το όνομα του φακέλου, ο οποίος είναι νέος φάκελος. Ας υποθέσουμε όμως εμείς ότι δεν θέλουμε να ονομάζεται νέος φάκελος, ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να ονομάζεται σκέτο φάκελος. Τι κάνουμε λοιπόν, πώς θα κάνουμε στον φάκελο μεταονομασία? Μπορούμε με δύο τρόπους. Κάνουμε ένα κλικ και άλλο ένα αριστερό, το ξαναδείχνω, ένα κλικ και βλέπετε ότι γίνεται μπλε. Σε περίπτωση που δεν γίνει θέλει άλλο ένα κλικ να κάνουμε αριστερό. Ένας άλλος τρόπος για να κάνουμε μεταονομασία στο φάκελο είναι δεξί κλικ όχι οπουδήποτε, στον φάκελο. Βλέπουμε τον cursor του ποντικού μου, βρίσκεται στον φάκελο. Δεξί κλικ στο φάκελο και κατόπιν στην επιλογή 1, 2, 3, 4, στην τέταρτη επιλογή που έχει το εικονίδιο ένα μπλε αλφα μέσα με μία κάθετο δίπλα, το οποίο εικονίδιο αναφέρεται ως μεταονομασία. Το έχω αφήσει στο cursor μου για να δείτε το που βρίσκεται. Μεταονομασία λοιπόν, κάνουμε ένα κλικ και βλέπουμε ότι και με αυτόν τον τρόπο έχει επιλέξει το όνομα μέσα του φακέλου. Μπορούμε κάλλιστα να το σβήσουμε πατώντας backspace είτε delete και γράφουμε τη λέξη φάκελος και κατόπιν είτε πατάμε το enter είτε κάνουμε κλικ κάπου στο κενό στην επιφάνεια εργασίας. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ονομάσουμε το φάκελό μας. Πάμε τώρα να δημιουργήσουμε έναν υποφάκελο ο οποίος που θα βρίσκεται μέσα σε αυτόν το φάκελο. Πώς μπαίνουμε μέσα στον φάκελό μας? Με διπλό γρήγορο κλικ. Με διπλό γρήγορο κλικ μπήκαμε μέσα και αυτό το ξέρουμε γιατί στη γραμμή τίτλων λέει φάκελος. Τώρα λοιπόν θα δημιουργήσουμε στον χώρο εργασίας μας που είναι αυτός ο λευκός, τον δείχνω με τον cursor μου, θα δημιουργήσουμε έναν φάκελο. Μπορούμε είτε με δεξί κλικ όπως το κάναμε στην επιφάνεια εργασίας και δημιουργία, δεξί κλικ δημιουργία φάκελος, αυτός είναι ο ένας τρόπος, δεξί κλικ δημιουργία και κατόπιν φάκελος μέσα στη λευκή περιοχή που είναι ο χώρος εργασίας μας, ή να πάμε στην γραμμή των εργαλείων που βλέπουμε πάλι το κουμπί δημιουργία και να πατήσουμε την πρώτη επιλογή φάκελος. Κάνουμε κλικ
εκτός, το όνομά του είναι νέος φάκελος. Εάν θέλουμε να κάνουμε μεταονομασία, τι κάνουμε? Πατάμε μια φορά πάνω του, κατόπιν πατάμε στο εικονίδιο, στη γραμμή εργασιών, στη γραμμή όχι εργασιών, εργαλείων, το οποίο αναφέρεται ως μεταονομασία, κάνουμε κλικ, νέος φάκελος, το διαγράφουμε και γράφουμε υποφάκελος. Και γράφουμε υποφάκελος. Κάνουμε κλικ εκτός ή πατάμε Enter στο πληκτρολόγιό μας. Έχουμε δημιουργήσει λοιπόν σε αυτό το σημείο έναν φάκελο. Πώς θα πάμε στο φάκελο? Πατάμε το επάνω, μας έβγαλε στην επιφάνεια εργασίας. Αυτή είναι η επιφάνεια εργασίας. Αυτή είναι η επιφάνεια εργασίας μας. Ένα πρόβλημα. Επειδή έχουμε ανοιχτό το παράθυρο, τη δείχνει κατά αυτόν τον τρόπο. Εάν θέλουμε μπορούμε να πατήσουμε το Χ, να το κλείσουμε αυτό το παράθυρο. Βλέπουμε την επιφάνεια εργασίας όπως την έχουμε συνηθίσει. Νάτος ο φάκελός μας λοιπόν. Διπλό κλικ και έχουμε μπει μέσα στο φάκελο. Το βλέπουμε εδώ, φάκελος. Διπλό κλικ στον υποφάκελο και βλέπουμε ότι ο τίτλος του παραθύρου έχει αλλάξει σε υποφάκελος. Επίσης το καταλαβαίνουμε εάν κοιτάξουμε την γραμμή διευθύνσεων, λέει υποφάκελος, άρα εδώ βρισκόμαστε στην τελευταία επιλογή υποφάκελος και ακριβώς η προηγούμενη επιλογή είναι ο φάκελος. Στο συγκεκριμένο σημείο βρισκόμαστε μέσα στον υποφάκελο, ορίστε, το λέει και η γραμμή τίτλου, το βλέπουμε και στη γραμμή διευθύνσεων. Θα δημιουργήσουμε ένα αρχείο. Δημιουργία λοιπόν από την γραμμή των εργαλείων, δημιουργία, επιλέγουμε το text document, το αφήνω να το δείτε, text document, κάνουμε ένα κλικ εκτός, μπορούμε και τώρα να γράψουμε και να του δώσουμε όνομα, όμως για να το θυμόμαστε κάνουμε κλικ εκτός, κάνουμε ένα κλικ πάλι πάνω του, αυτό το κάνω, το επαναλαμβάνω συνέχεια για να εξασκηθούμε. Με τα ονομασία, το εικονίδιο, ας γράψουμε το όνομα αρχείο, αρχείο κειμένου ας πούμε, αρχείο κειμένου, πατάμε ένα Enter στο πληκτρολόγιο ή κάνουμε κλικ κάπου στη λευκή περιοχή και το όνομα του αρχείου έχει γίνει πλέον αρχείο κειμένου. Σε αυτό το μάθημα λοιπόν είδαμε πώς δημιουργούμε φάκελο. Τα πάντα γίνονται από τη δημιουργία, όπως και υποφάκελο. Πατάμε το κουμπί επάνω για να βρεθούμε στον φάκελο μέσα, ο οποίος περιλαμβάνει τον υποφάκελο. Είπαμε, αν θέλουμε να δημιουργήσουμε φάκελο, πατάμε ένα Χ. Αν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα φάκελο στην επιφάνεια εργασίας, δεξί κλικ κάπου στην επιφάνεια εργασίας στο κενό, δεξί κλικ, δημιουργία και κατόπιν φάκελος. Όταν δημιουργήσουμε το φάκελό μας, μπαίνουμε μέσα στο φάκελό μας με διπλό αριστερό γρήγορο κλικ και να δημιουργήσουμε έναν υποφάκελο, είτε με δεξί κλικ, είτε πάμε στην γραμμή των εργαλείων εδώ. Στα αριστερά έχουμε το κουμπί δημιουργία και επιλέγουμε φάκελο. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε φακέλους και υποφακέλους, όπως μπορούμε να δημιουργήσουμε και ένα αρχείο με τη δημιουργία που φτιάξαμε ένα text document. Σε αυτό το σημείο το επεισόδιο μόλις τελείωσε. Σας ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας.